Σήμερα θα παίξουμε PUBG. Όσοι δεν το ξέρετε, ζείτε σε φιλιά, δεν πολύ λόγο άλλο, πάμε. Να πέσω σχολείο ή ποντσίκι. Θα πέσω ποντσίκι. Να πάω εκκλησία. Όχι, δεν θα πάω εκκλησία, θα γίνει μπέρδεμα πιστεύω. Πάμε σε εκείνο το σπίτι. Δίπλα στο πράσινο. Ή ξέρετε κάτι. Δεν θα πάμε πουθενά, θα πεθάνουμε. Μέχρι να βρούμε όπλο. Οι άλλοι θα έχουν βρει tanks. Έτσι πως έπεσα. Τι να κάνουμε, τα έχει αυτό το PUBG. Δεν να έχει μέσα όπλο. Θελάκι κάτι. Δεν τίποτε. Ω, έχει παραπάνω από το θελάκι. Όπλησε. Όπλησε, θα με θυμάσαι. Κάτι έχει. Κάνα βέστα. Α, βέστα έχει όντως. Οκ, δεν είμαστε πανέτοιμοι. Πήγα να πω ότι είμαστε πανέτοιμοι και φάγαμε ξύλο. Λοιπόν, δεν έχουμε κάτι ακόμα. Ας βάλω αυτό εδώ πέρα. Χρειαζόμαστε πολλά ακόμα. Αλλά δεν τα έχουμε, οπότε πάμε. Υποθέτω. Πω, πες 100. Λούταρε. Έχει κάτι. Έχει αυτό. Έχει και αυτό. Εδώ υποθέτω. Οκ, είναι καλύτερο. Δώσαμε ένα περισσότερο. Φύγαμε. Όπλισε το όπλο. Όπλισε το και αυτό γρήγορα. Μπες. Κράνος. Level 2 κιόλας. Οκ, πάμε εδώ. Έχω λίγη ζωή. Να βάλω κάτι πρώτα. Δεν έχω τίποτα. Θα πάμε το crowbar. Μπας κάτι κάνω. Ναι. Ήσεπα να το πετάξω. Αλλά αν πήγαινα με όπλο, θα πέθανα. Όχι τώρα δεν πέθανα. Πάμε καινούργιο μάτσο. Λοιπόν, τώρα που λέτε να πάμε, να ξαναπέσουμε ποντσίκι, όχι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ λέω να πέσουμε εδώ πέρα. Σε αυτό εδώ. Δεν χρειάζεται καν να το σημειώσω. Γιατί θα αρχίσουν περισσότερο και πέφτουνε. Θα πέσω κι εγώ. Θα πέσω σε αυτό εδώ πέρα. Ή όπου θέλει το παιχνίδι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Βασικά έχω πρόβλημα. Παιχνίδι, μη με ρίξει όπου θες. Όχι. Είναι ένας κι άλλος πίσω μας. Πάμε. Μπες. Οκ, πάνω από την πόρτα. Έχω πράγματα που ναι μεν είναι χρήσιμα, αλλά δεν μου κάνουν σε αυτή την περίσταση. Τώρα έχω να το τυφλώσω, αλλά... Λοιπόν. Τίποτα. Αν μπει μέσα, τους άφησε. Δεν ξέρω να έχει εδώ πέρα κάτι. Έχει grenade. Τουλάχιστον τώρα με τη χειροβοβίδα ίσως μπορώ να κάνω κάτι, εκτός από να το τυφλώσω. Κάτσε να βάλω την χειροβοβίδα αν είναι. Μπήκα στο χειρότερο σπίτι από όλα. Μπορούσε να υπάρξει ένα καλύτερο σπιτάκι. Πάμε εδώ. Στο πλήθος δεν θα είναι ήδη κάποιος. Οκ. Energy drink. Είναι διόρθωτο. Μπορεί να έχει όπλα. Α, έχει όπλα. Έχει ένα ούζι. Ταν. Και τι είναι το μισό θα το κάνω, θα το πιέσω. Το πάξω εκεί πέρα. Πες 100. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, καλά νέα, δεν πέθανα. Κακά νέα, δεν ξέχασα να πάρω τις σφαίρες για την καραμπίνα. Έχουμε καλά νέα. Δεν πέθανα και πήρα και τις σφαίρες της καραμπίνας. Ο κύκλος που κλείνει. Α, οκ, είμαστε κοντά. Εντάξει, εγώ έχω σπάσει όλα τα τζάμια. Σχεδόν. Οκ. Ναι, μόλις το πήρα και ήδη με πυροβολάνε.
Ω, μηχανή. Τώρα η μηχανή δεν θα είμαι καθόλου προστατευμένος, αλλά... Α, δεν είναι μηχανή. Είναι μπάγκι. Δεν θα το πάρω. Αν νομίζω είναι πολύ πιο γρήγορο. Να θα το πάρω. Όχι. Να οδηγήσω θέλω. Να οδηγήσω θέλω, Παναγιά μου. Άντε επιτέλους. Λοιπόν, θα κάνουμε μια στάση εδώ. Ελπίζω να μου κλέψει το αμάξι. Αλλά είμαι κοντά στο κέντρο. Οπότε όπου και να κλείσω κύκλους θα είμαι σχεδόν το ίδιο κοντά. Βρήκα ένα καρ. Τώρα έχουμε και ένα καλό σκόπ. Κλείσε. Πάμε τώρα να βγούμε έξω. Αν και χρειάζομαι ακόμα ένα καλύτερο σκόπ. Αλλά τι να κάνουμε. Να, όχι, παίκτης. Βρήκα επιτέλους επί 2 σκόπ. Yes, έξω. Μπράβο. Τώρα που είχα αφήσει το αμάξι, ένας θεός ξέρει. Εδώ πέρα. Τώρα αφού πήραμε τα πράγματά του. Άντε πάλι. Μπες μέσα να οδηγήσεις, τέλεια. Και έρχεται το μπλε, έχετε το μπλε, έρχεται, όχι. Παναγιά μου, βοήθω. Το λούταρα πολλή ώρα για αυτό το αμάξι. Τρέξε. Άντε, μπαίνουμε σε ένα σπίτι, χιλάρουμε, μπες. Κλείσε, πέσε κάτω. Ξανάρθωσα κι άλλο τζάμι. Και ο κύκλος έκλεισε κάπου αλλού, πάμε προς εκεί. Και ίσως υπάρχει κάποιο σνάιπερ εδώ. Πυροβολούνται, αλλά κλείσει την πόρτα. Βρήκα παιδιά αυτό εδώ πέρα. Και δεν αντέχω, θέλω να το δοκιμάσω. Οκ. Έφαγα και damage. Δεν πήγε καλά αυτό. Πάρε αυτό, ξανά όφρισε το. Έφαγα damage επειδή η φωτιά που έβγαλα από πίσω χτύπησε στο τοίχο και χτύπησε εμένα. Πάμε. Με τι με τραβολούσε και πέθανα. Με λίγο deathcam. Παρατηρούσε. Με είδε. Είναι καλός αυτός. Είχε προς τα εκεί. Ναι, εγώ πήγα προς τα εκεί, γιατί νόμιζα ότι ήταν από πίσω μου. Αυτό ήταν μπροστά μου. Μάλιστα. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like. Αν σας αρέσει το περιεχόμενο που ανεβάζω σε αυτό το κανάλι, κάντε ένα subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.